Και είμαι εδώ με τον φίλο μου Ζάντα Μίλα. Ναι, εδώ με τον φίλο μου. Είμαι και εγώ με τον φίλο μου τον Χρήστο και σήμερα θα παίξουμε Parkour for Brain Rot. Ναι, Parkour for Brain Rot, δεν μπορώ καν να το πω. Και αυτά είναι τα Brain Rot μου. Είναι αυτά τα 6 trillions και κάποια... Ναι, και δεν έλα λίγο εδώ Χρήστο, έλα λίγο εδώ να δεις και τα δικά μου. Και Ρε, γιατί, τι είναι αυτό ρε, μια μαϊμού έχω πάει να την πουλήσω. Ναι, δεν είδες τίποτα σίγουρα. Ναι, μια μαϊμού είχα πριν, εννοούσα τίποτα. Έχει και αυτά εδώ τα Brain Rot. Ζάντα, θα σου έλεγα να πάρεις αυτό το Brain Rot και να το βάλεις εδώ για να μαζεύεις έτσι λεφτά. Έτσι μια γρήγορα. Double ιδέα. Ναι. Τέλος πάντων, πρώτα εδώ. Και είναι πάμε. Καλύτερα έτσι. Γιατί εσύ τα έβαλες πάνω τα Brain Rot σου και εγώ κάτω. Πού είναι το πες μου καν. Να το. Αυτό δεν ξέρω. Αυτό θα το πουλήσω. Κάτσε να χαμηλώσω γιατί... Πρέπει να χαμηλώσω. Να ξέρετε, εγώ θα κλείνω κάποιες φορές mic γιατί κολλάω. Μπορεί να κολλάω. Ναι, θα κλείνει κάποιες φορές. Ναι, τώρα έκλεισε, αλλά εσείς δεν μπορείτε να το δείτε. Και Ζάντα, πάμε. Εγώ πάω. Να ξέρεις. Να ξέρετε, εμένα με λένε Χρήστο και τον φίλο μου το λένε Ζάντα. Είναι λίγο περίεργο όνομα, αλλά εντάξει. Έτσι τον έχω ονομάσει εγώ. Πηγαίνετε κάτι... Τι λες ρε, από πότε με έχεις ονομάσει εσύ έτσι με λένε. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, Ζάνταν σε λένε. εγώ είμαι κάπου στα Real Zone, κάπου εκεί είμαι, δεν ξέρω, να ξέρεις. Εγώ είμαι τώρα λίγο στα Laser. Να ξέρετε, έχω και εγώ κανάλι, έχω 303 εγγραφές. Ο Χρήστος θέλει να φτάσει 67 εγγραφές, 6, 7. Τώρα έχει 64. Ναι. Άλλες πόσες θέλεις, άλλες... 3-4. 3. Νομίζω 3-4. Δεν θέλω να φτάσω 67. Είναι ένας εδώ, τον ρίχνω κάτω. Μπράβο. Παιδιά, δεν θέλω να φτάσω και πολύ 67, αλλά είμαι κοντά. Πάλι καλά που ναι, λίγο κολλάει. Να ξέρετε, λίγο κολλάει ο Ζάντα. Ναι, τι λες ρε Πασχαλή, από πού δεν κολλάω. Άμα φτάσει αυτό το βίντεο 10 από άμα δεν φτάσει κολλάει λίγο φίλος μου, να ξέρετε κάτι. Έχει κάτι πάθει με το κινητό του. Τον ακούτε σαν... Τι λες μπρο, σ' ακούνε λίγο ρομπότ. Για κάποιο λόγο λίγο κολλάς. Ναι, μπορεί αυτοί να μ' ακούνε λίγο ναι, τον ακούτε σαν ρομπότ. Δεν ξέρω, είναι ρομπότ όντως. Δεν ξέρω τι έχει πάθει. Ρε πέθανα από το λέιζερ. Κι εγώ είχα πεθάνει πριν. Παιδιά, τώρα είμαστε στα εκατομμύρια. Γιατί το είπα εκατομμύρια, ρε φίλε. Εγώ είμαι τώρα στην περιοχή... Άμα παίζετε και εσείς αυτό το παιχνίδι, άμα το έχετε παίξει ποτέ στη ζωή σας, γράψτε τον αριθμό 4. Το όχι τον αριθμό 4, τον αριθμό 67. Και παιδιά, τώρα ο φίλος μου δεν θα μιλάει, να ξέρετε. Δεν θα μιλάει. Μου το έκλεισε. Τον παίρνω μία τηλέφωνο. Τον παίρνω τηλέφωνο και παίζουμε. Δεν έγινε κάτι, παίζει κάτι να πει. Παιδιά, ο Ζάντα πέθανε. Εννοούσα δεν πέθανε, είναι καλό παιδί. Τον παίρνω τώρα τηλέφωνο. Πέσω, παιδιά, δεν πρέπει να πέσω. Απογορεύεται να πέσω. Παιδιά, αυτός ο στόχος, άμα θέλω να φτάσουμε... πέθανα. Ο στόχος είναι 3 likes. Πρέπει να πάμε πάνω από 3 likes. Πρέπει να είμαστε πάνω από 3 likes. Και άμα έχετε φτάσει μέχρι εδώ πέρα, γράψτε τον αριθμό 4. Γιατί το είπε ο Ζάντα φίλος μου. Τώρα δεν έχω
άλλο αριθμό. Παιδιά, πεθαίνω, δείτε λίγο που είμαι. Στο μαύρο, πεθαίνω, χάνω. Αλλά δεν έπεσα, επιβίωσα. Τι έκανα ρε παιδιά, τι έκανα. Παίρνω τον έχω πάρει 2 φορές στον φίλο μου τηλέφωνο. Και δεν το σηκώνει, κάτι έπαθε, το σήκωσα. Ακούστε. Ναι, έλα, κάνω ακόμα βίντεο ρε. Ρε, έλα, βγήκα κατά λάθος. Παιδιά, ο φίλος μου είναι τόσο γαζός που βγήκε κατά λάθος. Συγχαρητήρια. Δεν φταίω εγώ, ρε. Χρήστο, πάμε 5 λεπτά το βίντεο. Χρόνια. Τώρα δεν ξέρω πόσα... Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια πόσα λεπτά έχουν περάσει. Σε λίγο θα κλείσω το βίντεο. Δεν ξέρω να μιλάω. Εντάξει. Κάτσε ρε να βγω κι εγώ. Και έχουμε κάνει λίγα λεπτά ρε, λίγο πιο μεγάλο, 10 λεπτά. Εντάξει, πλάκα έκανα. Που δεν το έκλεισες το βίντεο, γιατί ξέρεις. Εντάξει, έλεγα στα παιδιά. Παιδιά, κολλάει αυτός, κάτι έπαθε. Ξαναπέθανε, παιδιά. Κολλάω κι εγώ τώρα. Με έκανε να κολλάω, παιδιά. Κάτι έκανε. Ο hacker με έκανε να κολλάω κι εγώ. Και παιδιά... Δεν λάθος βγήκα. Και έχει κολλάει ρε, δεν μπορώ να σε καταλάβω ούτε εγώ. Μιλά σαν ρομπότ. Παιδιά, έλα Ζάντα, έχεις μπει. Παιδιά, τώρα εγώ κόλλησα. What the fuck. Παιδιά, τώρα εγώ κόλλησα, ναι. Παιδιά, αυτός σε λίγο θα κλείσουμε το βίντεο. Η μέση μου. Και θα σας πούμε ένα πράγμα. Όταν κλείνουμε το live θα λέμε κάτι.